ήρθαμε στην καλύτερη ταβέρνα στο Παραλίμνη. Εδώ Κάνας, Νίκος το όνομα του. Όποιος δεν τον ξέρει μπορεί να έρθει από τις 20 του Ιούλη μέχρι τις 20 του Σεπτέμβρη να μας εγνωρίσει. Μπορείς εσύ να μας πεις κάτι, κύριε Νίκο? Εγώ το μόνο που έχω να σου πω, ευχαριστώ τον Μπάφητο μου που ήρθε που την Πάφον και με επισκέφτηκε. Ευχαριστώ την Πάφον όλη που με αγαπά και με εκτιμά και με σέβεται. Και να ξέρεις ότι όλα τα κυνήγια μου τα πηγαίνω στη χολέτρια της Πάφου του Σταυροκόνου και να δείτε και στα κούκια, διότι είσαστε ένα κοστρινιάρι έτσι πάνω. Που κι αμέσως και όλοι μπορούν από τίποτα άλλο. Εγώ είμαι υπερευχαριστημένος με το φαΐ που μου πρόσφερες εδώ και την ποιότητα και θα είμαστε δίπλα σου κάθε χρόνο. Είχαμε κι άλλους φίλους στο Παραλίμνη ταβερνιάριδες, τους πουλήσαμε και θα είμαστε μόνο στον Νίκο τον Κάννα. Τέλος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά εσύ και η γυναίκα σου και τα παιδιά σου και τα εγγόνια σου. Αν έχεις καμία να κάνεις. Άντε, γεια σας.